Φανταστείτε να είστε ο θεός του ήλιου, της μουσικής, της προφητείας, της θεραπείας και της τοξοβολίας, και ακόμα να μην μπορείτε να βρείτε την αγάπη. Ναι, αυτός είναι ο Απόλλωνας. Ας βουτήξουμε στους μύθους αυτού του χρυσού θεού, που είναι εξίσου ιδιοφυΐα και αδέξιος. Ο Απόλλωνας δεν ήταν απλά ο θεός του ήλιου. Ήταν ο superstar του αρχαίου κόσμου. Φανταστείτε αυτό. Χρυσό άρμα που φλέγεται στον ουρανό την ημέρα, καντάδας τους θεούς με τη λύρα του τη νύχτα. Ένας πραγματικός μάστορας. Αλλά μην αφήσετε την λαμπρότητά του να σας ξεγελάσει. Είχε και τις αδέξιες στιγμές του. Αυτή είναι η ερωτική ζωή του Απόλλωνα. Ερωτεύτηκε την Δάφνη, αλλά εκείνη μετατράπηκε σε Δάφνη για να τον αποφύγει. Ναι, ένα δέντρο. Πρέπει να πόνεσε πολύ. Τουλάχιστον έκανε το καλύτερο που μπορούσε. Στεφανώθηκε με φύλλα Δάφνης ως σύμβολο νίκης. Καλή ανάρρωση, Απόλλωνα. Αλλά ο Απόλλωνας δεν ήταν μόνο γέλια. Ήταν επίσης ο θεϊκός οδηγός του μαντείου των Δελφών, ψιθυρίζοντας κρυπτικά προφητείες που διαμόρφωσαν την αρχαία ιστορία. Ένας θεός σοφίας, γοητείας και μερικές φορές αδέξιων στιγμών, οι ιστορίες του Απόλλωνα είναι τόσο φωτεινές όσο ο ίδιος ο ήλιος. Εσείς τι λέτε? Είναι ο Απόλλωνας ο απόλυτος θεός των ταλέντων ή απλά ένας μαγνήτης δράματος? Πείτε μου στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί «Μου αρέσει» και να εγγραφείτε για περισσότερες μυθολογικές ιστορίες.